Καλησπέρα σας και σήμερα μαζί σας στα φροντιστήρια Βαγγέλη Στεφανής για την παρουσίαση των θεμάτων. Θα σας παρουσιάσουμε τα θέματα των αρχαίων ελληνικών. Πριν αρχίσω όμως την παρουσίαση, θα ήθελα ένα μικρό σχολιασμό. Είναι η πρώτη χρονιά που η μετάφραση του διδαγμένου κειμένου δεν αποτελούσε αντικείμενο εξέτασης. Στη θέση της μετάφρασης τέθηκε ένα ερώτημα κλειστού τύπου με τη μορφή σωστού-λάθους, το οποίο όμως απαιτούσε από τους υποψηφίους πολύ καλή γνώση της μετάφρασης για να κάνουν τις σχετικές παραπομπές. Όσον αφορά τώρα τα ζητήματα Β1, Β2 και Β4 ήταν διαχειρίσιμα από τους υποψηφίους. Η ιδιαίτερη προσοχή έπρεπε να δοθεί στο ερώτημα που αφορούσε την εισαγωγή, γιατί εκεί η λεπτομέρεια έκανε τη διαφορά. Αίσθηση προκαλεί το παράλληλο κείμενο που ζητήθηκε για πρώτη φορά από τους υποψηφίους για σχολιασμό, το οποίο υπάρχει στη σελίδα 59 και 60 του σχολικού εγχειριδίου και το οποίο δεν συμπεριλαμβανόταν στην εξεταστέα ύλη. Ας προχωρήσουμε στην παρουσίαση των θεμάτων. Ζήτημα Α1Α. Ζητήθηκε από τους υποψηφίους να γράψουν σε κάθε μία από τις περιόδους λόγου την ένδειξη σωστό ή λάθος. Πρώτη πρόταση, ο επιμηθέας σκόπιμα αφήνει τον άνθρωπο χωρίς εφόδια. Η απάντηση είναι λάθος και το ενδεικτικό απόσπασμα από το κείμενο το οποίο ζητήθηκε από τους υποψηφίους ήταν η λέξη έλαθεν. Δεύτερη πρόταση, ο προμηθέας έρχεται να ελέγξει τη διανομή των εφοδίων. Η πρόταση είναι σωστή και το αντίστοιχο απόσπασμα είναι επισκεψόμενος την νομήν. Τρίτη πρόταση, ο προμηθέας προβληματίζεται για το πώς θα σώσει τον άνθρωπο. Η απάντηση είναι σωστή και το αντίστοιχο απόσπασμα από τη λέξη απορία έως εύρη. Τέταρτη πρόταση, η είσοδος στην Ακρόπολη του Δία επιτρέπεται στον προμηθέα. Η πρόταση είναι λάθος και το αντίστοιχο απόσπασμα το δε προμηθεί έως εισελθήν. Και η τελευταία πρόταση, η πέμπτη, μετά την παρέμβαση του προμηθέα, ο άνθρωπος αποκτά αυθονία αγαθών, η πρόταση είναι σωστή και το αντίστοιχο απόσπασμα εκ τούτου έως γίνεται. Ζήτημα Β1. Να περιγράψετε την προσωπικότητα και το ρόλο του επιμηθέα στη διανομή των εφοδίων, λαμβάνοντας υπόψη τις λέξεις και τις φράσεις του αρχαίου κειμένου που αναφέρονται σε αυτόν. Στο πλαίσιο της οικονομίας του μύθου, ολοκληρώνεται και η εικόνα που διαμορφώνουμε για τον επιμηθέα. Ο επιμηθέας, όπως μαρτυρά και η ετυμολογία του ονόματός του, επί και μύτης, είναι αυτός που πρώτα ενεργεί και μετά σκέφτεται. Δεν είναι προνοητικός, δεν έχει ολοκληρωμένη σκέψη, δεν προγραμματίζει με σύνεση τις πράξεις του. Άτε δι ουν ου πάνι τη σοφόσον ο επιμηθέας. Σε καμία περίπτωση βέβαια δεν πρέπει να του προσάψουμε δόλο ή κακές προθέσεις. Αντιθέτως, εμφανίζεται διψασμένος για δουλειά και μάλιστα για να αναλάβει ένα πολύ μεγάλο έργο. Έχει ζήλο, όρεξη, ενθουσιασμό και φιλοδοξία να φέρει εις πέρας ένα δύσκολο εγχείρημα. Έχει διάθεση να είναι δίκαιος, προσπαθεί να κατανείμει ισομερώς τις δυνάμεις σε όλα τα όντα. Δυστυχώς όμως, η έλλειψη σοφίας, η επιπολαιότητα, η έλλειψη οργάνωσης, η βιασύνη, ο ασυλλόγιστος τρόπος δράσης, η πόρη ό,τι χρήσετο, αποδεικνύονται στοιχεία του χαρακτήρα του, ισχυρά χαραγμένα πάνω του και θα αποδειχτούν ισχυρότερα και γι' αυτό επιζήμια για τον άνθρωπο από τις αγαθές προθέσεις του. Απορούνται δε αυτό έως άοπλον. Φαίνεται σαν να περιμένει την άφιξη ενός απομηχανής θεού. Περνάμε στο ζήτημα Β2. Ζητήθηκε από τους υποψηφίους ποια αξία αποδίδεται στην έντεχνον σοφία και την πολιτική τέχνη όπως φαίνεται από τον τρόπο με τον οποίο αυτές φυλάσσονται. Για να τεκμηριώσουν οι μαθητές την απάντησή τους έπρεπε να στηριχθούν και σε ένα απόσπασμα του αρχαίου κειμένου. Ο προμηθέας λειτουργεί ως ο απομηχανής θεός ο οποίος έρχεται να βγάλει τον επιμηθέα από την αμηχανία στην οποία είχε περιπέσει. Δορίζει στον άνθρωπο τις τεχνικές γνώσεις του Ηφαίστου και της Αθηνάς μαζί με τη φωτιά. Με τον όρο έντεχνο σοφία εννοείται ο μέσα στα όρια της τέχνης, ο έμπειρος, ο επιδέξιος. Επίσης, είναι η σοφία που εμπεριέχει την τέχνη, η σοφία που συμπορεύεται με την τέχνη. Αρχικά, η έννοια της σοφίας έχει κυρίως να κάνει με τη δεξιότητα και την εμπειρία σε κάποια τέχνη, την αρχιτεκτονική, τη γλυπτική, τη μεταλλουργία, την ιατρική. Ο προσδιορισμός έντεχνος επιτρέπει εδώ στον πρωταγόρα να διευκρινίσει επομένως πως αυτού του είδους τη σοφία εννοεί και όχι αυτή που συνδέουμε με τη γνώση των επιστημών και τη φιλοσοφία. Ο συνδυασμός της πρακτικής του Ηφαίστου και της θεωρητικής της Αθηνάς γνώσης έδωσε στον άνθρωπο τη δυνατότητα να δημιουργήσει τεχνικό πολιτισμό και ανώτερη μορφή ζωής.
Αξίζει να σημειωθεί ότι οι τεχνικές γνώσεις εννοούνται εδώ χωρικημένες στον άνθρωπο ως ολοκληρωμένο σύνολο απριόρι και όχι ως θησάβρισμα σταδιακής πείρας μέσα στους αιώνες. Η απόκτηση ωστόσο των τεχνικών γνώσεων δεν εξασφάλιζε στους ανθρώπους τη δυνατότητα να οργανώσουν πολιτική και κοινωνική ζωή, ούτε να αναπτύξουν πνευματικό πολιτισμό. Αυτό όμως μπορούσε να εξασφαλιστεί μόνο με την πολιτική αρετή, η οποία όμως βρισκόταν στην αποκλειστική κατοχή του Δία, γεγονός που αποδείκνυε και τη μεγάλη αξία και τη σημασία της. Για τον Προμηθέα δεν ήταν καθόλου εύκολο να εξασφαλίσει και την πολιτική αρετή, γιατί αυτή φυλασσόταν καλά στα ανάκτορα του Δία. Ιδιώς φυλακέ είναι το κράτος και η βία, που συναντάμε στον Προμηθέα δεσμότη του Εσχύλου και στη θεογονία του Ισιώδου. Πρόκειται για τα όργανα της εξουσίας του Δία. Στο μύθο του Πρωταγόρα συμβολίζουν τη δυσκολία απόκτησης της πολιτικής τέχνης, τις επίπονες προσπάθειες του ανθρώπινου γένους για πολιτική οργάνωση. Γενικά, η παρουσία των θεών στο μύθο φανερώνει την παρουσία της φύσης μέσα στην κοινωνία, αναπόσπαστο κομμάτι της οποίας είναι και ο άνθρωπος. Ο Πρωταγόρας δηλώνει με τον πλέον σαφή τρόπο το μεγαλείο της πολιτικής τέχνης. Μόνο ο Δίας είναι κατοχός της. Ζήτημα Β3. Πρόκειται για το ερώτημα της εισαγωγής, μία ερώτηση σωστού λάθους, η οποία όμως ήταν εξαιρετικά απαιτητική για τους υποψηφίους, ιδιαίτερα στα τρία πρώτα ερωτήματα. Α. Οι σοφιστές χρησιμοποιούσαν τους μύθους στα γραπτά και τη διδασκαλία τους. Είναι σωστό. Β. Ένα από τα πρόσωπα που εμφανίζονται στο διάλογο Πρωταγόρας είναι ο ηγέτης των 30 τυράννων. Είναι σωστό. Γ. Στον διάλογο Πρωταγόρας, ο Σωκράτης αντιμετωπίζει τον Πρωταγόρα με έντονη ηρωνία. Είναι λάθος. Δ. Ο Πρωταγόρας στον ομώνυμο διάλογο υποστηρίζει ότι η πολιτική τέχνη είναι προσιτή σε όλους τους ανθρώπους. Είναι σωστό. Και το Ε, η σοκρατική διαλεκτική υιοθετεί τη μέθοδο της διάλεξης. Η απάντηση είναι λάθος. Ζήτημα Β4. Μία κλασική άσκηση για τους υποψηφίους είναι η άσκηση του λεξιλογίου με μία μορφή αντιστοίχησης ετυμολογικά συγγενών λέξεων της αρχαίας και της νέας ελληνικής. Για τη λέξη λοιπόν ημαρμένη η σωστή λέξη είναι μερίδιο, για τη λέξη εξιένε η σωστή λέξη είναι εισιτήριο, για τη λέξη έσχε η σωστή λέξη είναι σχήμα, για τη λέξη κλέπτη ή κλεψίδρα και για τη μετοχή λαθών η λέξη λήθη. Δύο λέξεις της στήλης Β, τρεις λέξεις της στήλης Β να τονίσουμε ότι περισσεύουν. Τελευταίο ζήτημα του γνωστού είναι το ζήτημα Β5. Είναι ένα ζήτημα στο οποίο ζητήθηκε μία σύγκριση με παράλληλο κείμενο από τον Προμηθέα δεσμότη του Εσχύλου και ζητήθηκε από τους υποψηφίους να συγκρίνουν τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζεται ο χαρακτήρας του Προμηθέα με βάση τα λόγια και τις ενέργειές του σε κάθε ένα από τα δύο κείμενα, και στον Πρωταγόρα και στον Προμηθέα δεσμότη του Εσχύλου. Ο Προμηθέας στο μύθο του Πρωταγόρα, σε αντίθεση με τον Επιμηθέα, είναι αυτός ο οποίος, όπως δηλώνει και το όνομά του, προκεμίδος, προνοεί, σκέφτεται πριν ενεργήσει, εκτιμά τα αποτελέσματα των ενεργειών του και έτσι στη συνέχεια προβαίνει σε πράξεις. Είναι τολμηρός, δεν διστάζει να συγκρουστεί με τους θεούς κατά κάποιο τρόπο, εφόσον κλέβει από αυτούς τη φωτιά. Είναι φιλάνθρωπος σε τέτοιο βαθμό, ώστε διακινδυνεύει και τελικά τιμωρείται σκληρά για την προσπάθειά του να λυτρώσει το ανθρώπινο γένος από τη συμφορά στην οποία το έριξε ο Προμηθέας. Κλοπής δίκην μετήλθε. Είναι οπωσδήποτε ευφυής, πανούργος, αφού κατορθώνει να εξαπατήσει ακόμα και τους ίδιους τους θεούς και να τους κλέψει μέσα στα ίδια τους τα παλάτια. Θα μπορούσαμε επιπλέον να μιλήσουμε και για μεγαλοψυχία και για ανωτερότητά του, καθώς βλέπουμε ότι δεν μπαίνει στη διαδικασία να επιπλήξει τον αδερφό του για την απρονοησία του. Απλώς προσπαθεί να βρει τρόπο να επουλώσει την πληγή που πάει να δημιουργηθεί από την αμέλεια του Επιμηθέα. Ωστόσο, θα μπορούσαμε να του προσάψουμε επιπολαιότητα. Το ότι άφησε τον Επιμηθέα να αναλάβει ένα τόσο μεγάλο και κρίσιμο έργο ενογνώριζε τις πιθανές αρνητικές συνέπειες. Για τον Εσχύλο αντίθετα, ο Προμηθέας είναι ένας μεγάλος ευεργέτης της ανθρωπότητας. Στίχη 476-477. Η φωτιά την οποία ο Τιτάνας χαρίζει στους ανθρώπους είναι και εδώ το στοιχείο που επιτρέπει στον άνθρωπο να μπει στην ιστορία και τον πολιτισμό. Είναι όμως κυρίως το στοιχείο που επιτρέπει την ανάπτυξη της γλώσσας και της γραφής, την ανάπτυξη της τεχνολογίας, την ανάπτυξη της τέχνης και της σκέψης.
Ειδικότερα, στους στίχους 478 έως 482 εμφανίζεται φιλάνθρωπος, αφού με την επινόηση φαρμάκων εξασφαλίζει στους ανθρώπους το ζήν, αλλά όχι το ευζήν. Εξάλλου, στους στίχους 484 έως 487 δίνει τη δυνατότητα στους ανθρώπους να γνωρίσουν όσα αγνοούσαν έροντας τις δυσιδαιμονίες και τις προκαταλήψεις των χρησμών. Τέλος, με τη φωτιά επέτρεψε στους ανθρώπους να αξιοποιήσουν στη μεταλλουργία το μπρούτζο, το σίδερο, το ασίμι και το χρυσάφι, στίχοι 501 έως 502. Ο Πρωταγόρας κρατά προφανώς την εσχήλια θεώρηση και την εσχήλια αισιοδοξία. Τονίζει κυρίως την ανάπτυξη της κοινωτικής οργάνωσης του ανθρώπου και τη βάζει στο κέντρο της μυθικής του αφήγησης. Η ύπαρξη και η επιβίωση του ανθρώπου, τόσο στον Πρωταγόρα όσο και στον Εσχύλο, είναι αλληλένδετες με το σχηματισμό και τη διατήρηση των ανθρωπίνων κοινωνιών. Και οποιαδήποτε αρετή είναι εξορισμού πολιτική, με την έννοια ότι ως κύριο στόχο της έχει την αρμονική οργάνωση και ζωή της κοινωνίας και όχι την ηθική βελτίωση του ανθρώπου. Εδώ ολοκληρώθηκαν οι απαντήσεις στο γνωστό κείμενο. Εύχομαι καλή επιτυχία και καλή συνέχεια σε όλους τους υποψηφίους. Γεια σας, αγαπητοί φίλοι υποψήφοι και από μένα. Θα συνεχίσουμε με την παρουσίαση των θεμάτων του αγνώστου, το οποίο σε σχέση με το γνωστό φαίνεται ότι με εξαίρεση ένα δύσκολο ερωτηματάκι, στα υπόλοιπα θα σας δημιούργησε πολλά χαμόγελα. Αν και ο κυνηγητικός του Ξενοφόντα που έπεσε ως άγνωστο δεν είναι από τα πλέον γνωστά κείμενα, εν τούτης, ως σχολιασμό θα μπορούσαμε να παρατηρήσουμε τα εξής. Ήταν πολύ καλή η μετάφραση, με ένα μόνο δύσκολο σημείο. Ήταν χωρίς παγίδα η ερμηνευτική γάμα 2 για όσους όμως μπορούσαν να αντλήσουν στοιχεία από το γνωστό. Άρα εδώ πρέπει να πούμε πως απαιτούνταν μια πολύ ενδελεχής προετοιμασία και μια σφαιρικότερη γνώση του μύθου και όλων των στοιχείων εκείνων τα οποία επιτρέπουν σε ένα μαθητή με μεγάλη άνεση να σταχυολογήσει και να συνθέσει την απάντησή του. Ακόμη να πούμε πως είχαμε εύκολες και βατές ασκήσεις γραμματικής και συντακτικού και τέλος να πούμε ότι για πρώτη φορά στην ιστορία των πανελλαδικών εξετάσεων το θέμα Γ4Β ενεργητική και παθητική σύνταξη. Για να μην παρατείνουμε την αγωνία θα περάσουμε στον σχολιασμό. Πρώτα μετάφραση. Εγώ λοιπόν είμαι απλός άνθρωπος, αλλά γνωρίζω καλά ότι είναι πολύ πιο καλό από τη φύση του να διδάσκεται κάποιος την αρετή, ενώ κατά δεύτερο λόγο είναι προτιμότερο, έτσι αποδίδουμε τη λέξη μάλλον, από αυτούς που γνωρίζουν αληθινά ότι κάτι είναι σωστό, παρά από αυτούς που κατέχουν την τέχνη της εξαπάτησης. Ίσως λοιπόν δεν μιλάω μοιάζοντας στα λόγια με τους σοφιστές, γιατί βέβαια ή θα μπορούσατε να πείτε γιατί άλλωστε δεν επιζητώ αυτό. Αυτή ήταν η μετάφραση. Σας θυμίζω ότι θα πρέπει να βλέπετε την ουσία των απαντήσεων όσο θυμόσαστε τώρα τι ακριβώς γίνεται και να προσπαθείτε να συγκρίνετε αυτά που γράψατε με αυτά τα οποία ακούτε. Γάμα 2. Ποιες επικρίσεις διατυπώνει εναντίον των σοφιστών ο Ξενοφόντας ως προς την επίδραση που έχουν στους νέους. Εδώ επισημαίνω και πάλι πως έπρεπε κανείς να πάρει να αντλήσει στοιχεία από το γνωστό. Νομίζουμε θα δυσκόλεψε αρκετά η άσκηση αυτή όσους δεν είχαν σφαιρικότατη γνώση και προσέγγιση των πραγμάτων. Για να δούμε το περιεχόμενο της απαντήσεως. Οι κατηγορίες του Ξενοφόντα εναντίον των σοφιστών αφορούν την αδυναμία τους να προετοιμάσουν ηθικά και κοινωνικά τους νέους. Ειδικότερα προσφέρουν στήρες γνώσεις που απλά τους κάνουν κοινωνικά και πολιτικά σκεπτόμενους ανθρώπους και όχι ηθικούς. Ούτε γράμματα παρέχονται έως αρετή δε ουκ ένι. Αυτή είναι η παραπομπή μας εδώ. Επίσης, τα ρητορικά τους αποφθέγματα δεν έχουν πρακτική εφαρμογή στην καθημερινότητα, γεγονός που κάνει τους νέους εντός εισαγωγικών αχρίους γιατί είναι λέξη δανεισμένη και ανίκανος να έχουν τη δική τους γνώμη. Εδώ μπορούσαμε να κάνουμε παραπομπή μεμφωμεούν έως επαρετήν ουδαμού. Τέλος, οι σοφιστές, πιστεύοντας ότι έχουν το αλάθητο, αφενός και αφετέρου ότι έχουν την τέχνη της ρητορικής, δεν λαμβάνουν υπόψη τους το νεαρό της ηλικίας και τις ανάγκες της, στοχεύοντας στη χειραγώγησή τους και όχι στην αυτοσυγκράτησή τους. Παραπέμπουμε είδα δε ότι
έως ου σε σοφισμένος λέγω. Επόμενο θέμα, γάμα 3, πολύ καλή άσκηση της γραμματικής. Ζητήθηκε να μεταφερθούν τα τριτόκλητα ουσιαστικά και οι εντωνυμίες από μία περίοδο λόγου στον άλλο ρυθμό, ίδια πτώση, ίδιο γένος. Πρώτη λέξη, άνδρα, είναι αυτούσιο από τη γραμματική. Η απάντηση είναι άνδρας, παραπέμπουμε στη σελίδα 77-78. Δεύτερη λέξη, όντινα, πρόκειται για αντωνυμία αναφορική. Η απάντηση είναι ούστινας, παραπέμπουμε στην γραμματική σελίδα 145. Τρίτη λέξη, γράμματα, ελπίζουμε να τη βρήκατε αυτή. Παραπέμπουμε στον πίνακα των αφωνόληκτων ουσιαστικών της τρίτης κλίσης και ειδικότερα στα ουδέτερα. Είναι στις σημειώσεις, θα το βρείτε αυτό, στη σελίδα 73 της γραμματικής. Η σωστή απάντηση είναι γράμμα. Και τέλος, ον με ωμέγα, ουδέτερο γένος, αντωνυμία αναφορική. Η σωστή απάντηση είναι ου, επίσης παραπέμπουμε στη σελίδα 145. Δεύτερο υποερώτημα. Ζητήθηκε να γράψετε τα ρήματα της περιόδου τα οποία βρίσκονται στον πληθυντικό, να τα γράψετε στην υποτακτική ορίστου ενεργητικής φωνής. Πρώτο ρήμα, εωράκαμεν, το σωστό είναι είδομεν. Δεύτερο, επίησαν, το σωστό είναι ποιήσωση. Και τέλος, παρέχονται, το σωστό είναι παράσχωση. Άσκηση γάμα 4α, 4 υπέροχες πραγματικά μονάδες για όλους. Υποθετικός λόγος, εύκολος ως προς την αναγνώριση, όπως είχαμε επισημάνει και σε πολλά επαναληπτικά μαθήματα, επανερχόμεθα σε θέματα προδεκαετίας όπου ο υποθετικός λόγος ήταν σε πρώτη ζήτηση. Η υπόθεση ή έχειεν, η απόδοση ου καν παιδεύσιε. Έχουμε λοιπόν εδώ την απλή σκέψη. Μετατροπή σε προσδοκόμενο. Υπόθεση αν έχωση, απόδοση ουκ παιδεύσι. Και κλείνουμε εδώ το γάμα 4α. Γάμα 4β, για πρώτη φορά στην ιστορία των πανελλαδικών έχουμε αυτόν τον τύπο ασκήσεως, δηλαδή την αναγνώριση της συντάξεως, πολλά αυτής γέγραπτε, και να κάνουμε όλες τις απαραίτητες αλλαγές ώστε να τονίζεται το πρόσωπο που ενεργεί. Εδώ λοιπόν, αφού έχουμε παθητική σύνταξη, τη μετατρέπουμε σε ενεργητική. Αυτή πολλά γεγράφαση είναι η απόδοση και το ορθό. Εδώ έχουμε ολοκληρώσει τις απαντήσεις του αγνώστου αγαπητή φίλη. Θα ήθελα να πω ότι θα συνεχίσουμε μαζί εδώ στη θεωρητική κατεύθυνση όλοι εμείς, η πιο δυνατή ομάδα, η πιο δυνατή φροντιστηριακή ομάδα στην πόλη, στη Λαμία και στη Φθιώτιδα, με το μάθημα της ιστορίας. Αντίστοιχα, με τα υπόλοιπα μαθήματα της φυσικής και της πληροφορικής, οι υποψήφοι των άλλων κατευθύνσεων. Παιδιά, θα πρέπει να συνεχίσουμε δυναμικά. Ο καθένας βέβαια θα κάνει τον απολογισμό του τώρα με τα αρχαία, αλλά ο χρόνος είναι λίγος. Θέλω να σας παρακαλέσω πάρα πολύ, σαν δάσκαλος και σαν πατέρας. Βάλτε τα δυνατά σας. Εμείς πιστεύουμε σε εσάς. Εμείς πιστεύουμε πάρα πολύ ότι είναι στο χέρι σας να νιώσετε πως είμαστε στη μέση της διαδρομής. Λίγο υπομονή ακόμη για να τελειώσουμε. Να πω και μια συμβουλή για την ιστορία. Είναι πλέον εμφανές ότι είναι ζητούμενο των επιτροπών η πρωτοτυπία. Άρα, πρώτον, μην κάνετε επιλογές στο τι θα διαβάσετε και τι δεν θα διαβάσετε. Δεύτερον, προσέξτε πάρα πολύ τις πηγές που σας έχουν επισημανθεί. Και τρίτον, είναι βέβαιο ότι θα αναζητηθεί κάποια πρωτότυπη διατύπωση που δεν έχει ξαναπέσει. Άλλωστε αυτό θα πρέπει να το έχετε ήδη νιώσει με τα αρχαία. Νιώθω απέραντα μέσα μου ότι ο Θεός είναι μαζί σας. Νιώθω απόλυτα την ανάγκη να σας πω ότι σας αγαπάμε, είμαστε δίπλα σας, και ότι ο Θεός δεν πρόκειται να αφήσει κανένα Ελληνόπουλο το οποίο προσπαθεί, το οποίο αγωνίζεται, το οποίο παλεύει να γράψει μόνο του. Θα είναι εκεί. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία.